ξέρω να λύνω τον κύβο? Όχι. Με εμποδίζει αυτό? Πάλι όχι. Όπως ξέρετε, δεν έχω ιδέα πώς λύνουμε τον κύβο. Σας είπα ότι θα μάθω, αλλά τελικά δεν τα κατάφερα. Δεν το παράτησα μετά από λίγο. Έμαθα όμως να λύνω μία πλευρά. Τα άσπρα, νομίζω, ναι, από τα άσπρα ξεκίναγα και λίγο εδώ στις άκρες. Αλλά μετά γινόταν λίγο πιο πολύπλοκο και είπα: οκ, άστο ρε παιδράκι, άλλη φορά. Αλλά αυτός ο κύβος δεν είναι ένας οποιοσδήποτε κύβος. Είναι ο έξυπνος κύβος της Xiaomi και έχω εδώ πέρα το application, το οποίο το συνδέεις. Είναι το Super Cube, έτσι λέγεται το application. Το κατεβάζεις, το συνδέεις μαζί με τον κύβο εδώ πέρα και θα μου το λύσει το application τον κύβο μου. Αυτόματα. Κοιτάξτε τώρα πώς γίνεται. Πάω στο... Πού πάω? Learn, game, όχι. Πάω εδώ νομίζω. Ναι, και σου λέει ότι έτσι πως τον έχεις τον κύβο, μπορώ εγώ, λέει το application, να σου τον λύσω σε 30 steps. Πάμε go. Ωραία, μου λέει φίλε βάλ τον έτσι. Άρα το βλέπετε τα κόκκινα εδώ, τα μπλε εδώ και το άσπρο από πάνω. Οκ, και μου λέει φίλε σε 30 moves θα το έχω λύσει. Πάμε. Follow me please. Ok, let's go. Άρα εδώ, εδώ. Ό,τι μου λέει θα το κάνω. Μη με ντροπιάσεις. Έχει πλάκα να κλέβεις και να αντιγράφεις. Το λέω αυτό γιατί είχα κάνει ένα βιντεάκι για το πως αντίγραφα στο δημοτικό και μερικοί γονείς τσαντιστήκανε. Γιατί ξέρετε, αυτοί δεν αντιγράφανε ποτέ. Πάντως χρειάζεται πιο πολλά skills να αντιγράψεις και να μην σε πιάσει κανείς παρά να διαβάσεις. Ξέρω πολλοί δεν συμφωνούν τώρα, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Τόλισα! Να το, είδατε, εγώ τώρα αντέγραψα από το application και το έφτιαξα μέσα σε πόσο? Σε 60 δευτερόλεπτα και χωρίς να το ξέρω. Άρα, ποιος είναι ο μάγκας τώρα? Για πες, ποιος είναι ο μάγκας? Λοιπόν, θα σας έχω link affiliate για να αγοράσετε τον έξυπνο κύβο της Xiaomi. Είναι πολύ τζαμάτος, έχει πλάκα. Μπορείτε να το δώσετε στο παιδί σας και να του λέτε ότι εσείς το έχετε λύσει και ξέρετε καλύτερα και ότι δεν πρέπει να αντιγράφει. Και μετά να του λέτε πήγαινε φέρε μου ένα νερό και μέχρι να πάει να σας το φέρει να το λύνετε εδώ πέρα με το application και να τον κλέβετε. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε κανένα like, κανένα subscribe αν θέλετε να δείτε unboxing, κάνω εγώ βιντεάκια πιο πολλά. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά. Μα Πέτρο, δεν πρέπει να λες τα παιδιά να αντιγράφουνε.